πνευματική φαντασία, ευλογώντας τον πανηγυρικό εσπερινό σε αυτό το πνευματικό φυλάκιο, το οποίο έχει κάποια εξαίρεση από όλες τις εκκλησίες του Πατρίου Ερωτολογίου, γιατί είναι ο κατεξαίρεση ναός, ο οποίος μέσα του η καρδιά του ναού χτυπάει στο όνομα Αρχιεπίσκοπος Αυξέντιος. Και ήρθαμε εδώ να ενώσουμε τις προσευχές μας, πρώτα βέβαια για τη χάρη της Παναγίας μας, της επωνομαζομένης Γοργοϊπικόου και Παναγίας του Άξιον Εστίν. Κατά δεύτερο λόγο να πάρουμε τις ευχές του Πολίου Γέροντός μας, του Σεβασμιωτάτου Λαρίσης κυρίου Αθανασίου. Τρίτον, για να συναντήσουμε τον πνευματικό σας πατέρα, τον πατέρα Αλέξιο, ο οποίος εργάζεται εδώ σε αυτό τον Ιερό Ναό και είναι πολύ αγαπητός σχεδόν σε όλους τους ιερείς του Πατρίου Ερωτολογίου, ιδιαίτερα δε σε μένα και στα πνευματικά μου τέκνα. Ήρθα επίσης εδώ για να αισθανθώ κι εγώ μέσα σε ένα χώρο ο οποίος είναι αντόφιος του Αυξεντίου, θα έλεγα. Βέβαια τώρα δεν είναι κανείς του Αυξεντίου ή του Κυπριανού ή του Καλλικίκου ή του Χρυσοστόμου, είμαστε όλοι ένα σώμα. Αλλά επειδή εδώ σε αυτό το χώρο υπήρξε στενερά η δύναμη η οποία κράτησε όλες αυτές τις δοκιμασίες των ετών στο πρόσωπο του Μακαριστού, και αυτό είναι ένα φυλάκιο, το κατεξαίρεση φυλάκιο του Μακαριστού, του Αυξεντίου, του οποίου και εγώ είμαι χειροτονία και ως αναγνώστης το 1964, διάκονος το 1972, ιερέας το 1976, και οι συγκυρίες των ετών, οι δοκιμασίες που κάμια φορά παραχωρεί και ο ίδιος ο Θεός, μας έκανε άνω κάτω, αλλά οι καρδιές μας ήταν πάντοτε ενωμένες. Και να ξέρετε, λίγο πριν κοιμηθεί, μάρτυρα έχω την Καλλινή και την γερόντισσα της Πετρουπόλεως, λίγο πριν κοιμηθεί με πήρε τηλέφωνο και μου έδωσε την ευχή του. Παρόλο που δεν ήμουν κοντά του, ήμουν το καλύτερο παιδί του, ο διάκος του, 4 χρόνια διάκος και μετά ιερέας, αλλά είπαμε, να έφεραν έτσι τα πράγματα. Παρόλο αυτό, η μεγάλη καρδιά του Αυξεντίου πριν κοιμηθεί με πήρε τηλέφωνο και μου έδωσε την ευχή του. Μακαριώτη του λέει, να με συγχωρέσει, παιδί μου, όπου να πάμε, όπου και να είσαι παιδί μου, μου λέει. Να έχεις την ευχή μου και πάει στο καλό. Και πάντοτε εγώ δεν τον θεωρούσα, εκείνη τη μικρή περίοδο που τον είχα καθιερωμένον, εγώ τον μνημόνευα. Δεν τον θεώρησα ποτέ καθιερωμένον. Ήρθαμε λοιπόν για αυτούς τους λόγους, αλλά κυρίως για να επικαταστούμε τη σκέπη της Παναγίας μας, την οποία έχουμε όλοι ανάγκη. Και να ξέρουμε κάτι, ότι ενώπιον του Θεού δεν αξίζει εκείνος ο οποίος έχει πτυχία και περγαμηνές, δεν αξίζει εκείνος ο οποίος όμορφος είναι όμορφος, είναι ο καθώς πρέπει στην κοινωνία, ή εκείνος που έχει χρήματα, ή εκείνος που έχει θέσεις μεγάλες στην κοινωνία. Εδώ τα πράγματα στην Εκκλησία ενώπιον του Θεού δεν μετράνε όπως στον κόσμο. Μπορεί να πάει κανείς στο άσυλο ανιάτων και να δει έναν άνθρωπο ο οποίος δεν μπορεί να το χαρακτηρίσεις άνθρωπο, είναι ένα παραμορφωμένο πλάσμα το οποίο κλείνει στα μάτια σου και δεν μπορείς να το αντικρίσεις. Και μέσα εκεί κατοικεί ψυχή. Και σας λέγω ότι η ψυχή αυτού του ανθρώπου δεν είναι λιγότερη ή περιφρονητέα από τη δική μου. Πιθανόν εκείνος να είναι ανώτερος από μένα, γιατί δεν μετράει το εξωτερικό γνώρισμα. Τι ωραίος είναι ο δεσπότης, τι ωραία άμφια έχει. Ο Αντιροφθήμιος Θεός τα λέει. Αυτά είναι τα εξωτερικά φαινόμενα. Έχω καρδιά, έχω ψυχή που να αξίζει, εκείνο μετράει. Και εκείνος που είναι εκεί παραμορφωμένος, εάν αγωγίστος υπομείνει, τότε εκείνος θα είναι μείζον ημών. Εκείνος θα πάει εύκολα στον παράδεισο. Και εμείς που κοινωνούμε κάθε μέρα, πλησιαζόμαστε, κάνουμε προσευχές, μετάνοιες, πολλές φορές μπορεί να μείνουμε απ' έξω. Και θα λέμε, μα αυτό το υποκείμενο είναι μέσα στον παράδεισο. Δεν μετράει ο Θεός, είπαμε, όπως μετράνε οι άνθρωποι. Αυτό γιατί το λέγω. Θέλω να το συνδυάσω ότι στην εποχή μας η αλήθεια πάντοτε είναι με τους ολίγους. Πάντοτε με τους ολίγους. Και πολλές φορές συμβαίνει να απογοητευόμαστε και να λέγει ο λογισμός μας, καλά είμαστε πιο έξυπνοι εμείς από όλο τον άλλο τον κόσμο,
οι οποίοι είναι και μορφωμένοι, είναι καθηγητές πανεπιστημίου, δεσποτάδες, πατριάρχοι που τα λένε ωραία. Πιο έξυπνοι είμαστε εμείς που είμαστε εδώ, οι ολίγοι, οι ταπεινοί, οι απέριτοι, οι γριούλες. Ναι, ο Θεός, είπαμε, δεν μετράει και ασύβια και υποκρισία και χρήματα και πώς ταξιδεύει ο καθένας μας, αν πάει με αεροπλάνο ή πάει με το γαϊδουράκι. Είπαμε, μετράει ποιος είναι στην αλήθεια. Και πάντοτε, να το ξέρετε καλά αυτό, ότι η αλήθεια είναι με τους ολίγους, τους ταπεινούς και τους απέριτους. Γι' αυτό και ο Κύριος ημών Χριστός επέλεξε τους απλούς, τους ψαράδες, τους αλείς. Είμαστε λοιπόν και εμείς μέσα στην αλήθεια, λείπει όμως μέσα στο βιβλίο της ζωής μας, το οποίο θα σφραγιστεί με τη σφραγίδα της Ορθοδοξίας, που είναι απαραίτητη προϋπόθεση, όμως εξίσου απαραίτητη προϋπόθεση είναι με τη χάρη της Παναγίας μας και των Αγίων μας να συμπληρώσουμε στο βιβλίο αυτό, που θα έχει τη σφραγίδα της Ορθοδοξίας, πρέπει να συμπληρωθεί. Γιατί αν είναι λευκές σελίδες, η σφραγίδα δεν έχει καμιά αξία και εκείνα τα οποία θα έχουν αντίκρισμα αιώνιας ζωής είναι εκείνα τα έργα τα οποία θα έχουν κόστος στη ζωή μας. Και είπε το Ευαγγέλιο την Κυριακή, μας είπε κάτι πράγματα τα οποία είναι παραστατικά για την κοινωνία μας. Λέει, εάν δανείσεις σε εκείνον από τον οποίο ελπίζεις θα πάρεις πάλι τα ίσια και περισσότερα, θα πάρεις και τόκο, ποια είναι η χάρις εστί και χάρη αμαρτωλή το αυτοποιούσιν. Εάν δανείζεις αυτούς που σε δανείζουν, εάν αγαπάς αυτούς που σε αγαπάν, ποια είναι η χάρις εστί, όλος ο κόσμος αυτό κάνει. Τον αγαπούν, αγαπά. Δεν τον αγαπούν, δεν αγαπά. Εδώ εμείς επαναστατούμε με τη χάρη του Θεού και με τη διδασκαλία του Ευαγγελίου του Χριστού μας να αγαπάμε και τους μισούντας ημάς. Εκεί είναι η κόκκινη γραμμή που αν την ξεπεράσουμε και αγαπήσουμε και τους εχθρούς ημών ακόμη, δηλαδή αυτό είναι ένα παράδειγμα, είναι μια οικογένεια η οποία έχει αντιπαραταθεί με τη δική μας και έχουμε έρθει στα μαχαίρια. Έχουμε πει πολλά λόγια και πικρά λόγια και δεν θέλει ο ένας να βλέπει τον άλλο. Και βλέπουμε το παιδί της άλλης οικογένειας, αντί να πηγαίνει καλά, να βυθίζεται στα ναρκωτικά, στην απελπισία και να το χάνουν το παιδί από την οικογένεια. Και λέει οι άλλοι, αν καλά να τα πάθουν. Αυτοί που ήταν καλά να τα πάθουν. Μα είσαι χριστιανός εσύ? Ποια είναι η διδασκαλία του Ευαγγελίου του Χριστού μας? Είναι κανείς από εσάς εδώ μέσα που σκέφτηκε έτσι κάποια φορά να χάρηκε στην πίπτη του αδερφού του? Ψέματα λέτε. Κάποιος θα υπάρχει. Εγώ είμαι ένας από αυτούς. Και το εξομολογούμε δημόσια και στο Δεσπότη. Είμαστε μέσα. Ηρωνεύτηκε κανείς στη ζωή κάποιον ο οποίος στραβοπάτησε ή είναι καχεκτικός με κάποιον άλλον που συμβαδίζουν να τον συζητούν και να λένε ηρωνικά κάτι για αυτόν? Υπάρχει κανείς μέσα εδώ? Όχι, μπράβο σας. Εγώ είμαι μέσα. Στο βιβλίο της ζωής, στις λευκές σελίδες, θα γραφούν μέσα εκείνα τα οποία περνούν την κόκκινη γραμμή. Δεν είναι εκείνα τα οποία δίνουμε και παίρνουμε στη ζωή, δίνεις και παίρνεις, σύμφωνα με την κοινωνικότητα των ανθρώπων του κόσμου τούτου. Στην Εκκλησία του Χριστού μας γράφεται στο βιβλίο της ζωής εκείνο το οποίο έχει κόστος. Έτσι λοιπόν με τη χάρη του Θεού, την ευλογία της Αγίας Σκέψης μας, την ευλογία του Δεσπότου μας, να μας αξιώσει η Παναγία μας, όχι μόνο εμείς οι μεγαλύτεροι, να σταθούμε στα πόδια μας ως προς το δόγμα της πίστεως στην Ορθοδοξία, αλλά και ως προς την ηθική διδασκαλία του Ευαγγελίου του Χριστού μας, η οποία είναι εξίσου δυνατή. Δηλαδή, να το πω αυτό και να τελειώσω, δεν έχει καμία σχέση, δεν θα έχει καμία χάρις, εάν λέμε στην διαπασόν Ορθοδοξία ή θάνατος, και στο βιβλίο της ζωής μας, στα πεπραγμένα μας, δεν έχουμε γράψει τίποτα. Δεν πάμε στον παράδεισο. Πρέπει να έχουμε γράψει κάτι στην κόλλα, το οποίο να έχει κόστος. Κόστος προς την ηθική διδασκαλία και τη δογματική του Ευαγγελίου του Χριστού μας. Έτσι η Παναγία μας, σκεπάζοντας εμάς τους μεγαλύτερους, να σκεπάσει και τα παιδιά όλου του κόσμου, τα οποία έχουν ανάγκη σήμερα τις δικές μας προσευχές. Γιατί οι προσευχές των μεγαλοσχήμων πατριαρχών και επισκόπων είδαμε ότι είναι επιδεικτικές, είναι κοσμικές και δεν πιάνουν από το Θεό. Εμείς οι απέριτοι
θα μπορούμε να κλείσουμε τα μάτια μας και να δακρύσουμε στο οικόγυμα της Παναγίας μας, εσύ η γριούλα, εσύ η μεγαλύτερη, εσύ η νεότερη, ο νεότερος, εγώ, όλοι μας, θα αρχίσουμε ένα δάκρυ στη μάνα μας την Παναγία και να σκέπη μας να σκεπάζει τα παιδιά τα δικά μας και τα παιδιά όλου του κόσμου. Ας είμαστε απέριτοι, ας είμαστε ταπεινοί. Ενώπιον του Θεού το δικό μας δάκρυ θα πιάσει, όταν βέβαια προέρχεται με ταπεινό φρόνημα. Και πάλι ευχαριστώ το Σεβασμιότατο, συγχαίρω τις μοναχές της Πατρουπόλεως, του Γιαννίκη και τις υπόλοιπες οι οποίες φροντίζουν για τον ναό εδώ, τον εφημεριώσω στον πατέρα Αλέξιο, τον αγαπητό, ο οποίος διακονεί τον Ιερό Ναό της Αγίας Σκέπης και τον ευχαριστούμε που υπάρχει και μπορούμε κι εμείς να ερχόμαστε κάθε χρόνο, να ενώνουμε τις προσευχές μας, να βλέπει ο ένας στα μάτια των άλλων. Διευκόσαστε, διευκόν το Αγίδες Πόδου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημών.